μιλήσουμε για τους πρόσφυγες. Την προσφυγιά τη ζω τα τελευταία σχεδόν 25 χρόνια μέσα από ιστορίες απίθανου κουράγιου και αντοχής που ξεπερνούν κάθε φαντασία. Αυτή η φωτογραφία είναι από μία Σύρια μάνα με το μωρό στην αγκαλιά και τραβήχτηκε πριν από μερικές εβδομάδες σε μια ερημική νησίδα ανοιχτά της Χίου. Σύριοι πρόσφυγες που πάτησαν σε χώμα ευρωπαϊκό μετά από πολλά βάσανα και πολλούς κινδύνους, αφού το δουλεμπορικό που τους μετέφερε βούλιαξε. Τι είναι αυτό που οθεί μια μάνα με ένα μικρό μωρό να κινδυνεύσει να διασχίσει τη Μεσόγειο μέσα σε μια φουσκωτή βάρκα? Σήμερα στον πλανήτη μας υπάρχουν 52 εκατομμύρια πρόσφυγες. Θα το πω άλλη μια φορά για να το συνειδητοποιήσουμε. 52 εκατομμύρια πρόσφυγες. Άνθρωποι που έχουν εγκαταλείψει τις αιστείες τους. Τα 33 από αυτά είναι μέσα στις ίδιες τους τις χώρες. Προέρχονται κυρίως από χώρες της Ασίας, της Μέσης Ανατολής και της Αφρικής. Χώρες όπως η Συρία, το Σουδάν, το Αφγανιστάν, η Κολομβία, τη Σομαλία. Και τους βρίσκουμε κυρίως σε περιοχές γειτονικές τους, την Ιορδανία, το Λίβανο, το Τσάντ, το Πακιστάν, όχι στην Ευρώπη ή τη Βόρειο Αμερική, όπως ίσως θα φανταζόταν κανείς. Και αυτοί είναι μόνο οι πρόσφυγες. Οι άνθρωποι που έχουν εγκαταλείψει τις αιστείες τους επειδή κινδύνευε η ζωή τους και η ζωή των παιδιών τους. Υπάρχουν και όλοι αυτοί, τους λέμε οικονομικούς μετανάστες, που έχουν αφήσει τις χώρες τους για να βρουν ένα πιάτο φαΐ να φάνε, ένα ρούχο να ντυθούν ή να στείλουν πίσω σε πάμπτωχες οικογένειες τα βασικά προς το ζήν. Αυτοί είναι άλλα 180 εκατομμύρια. Είναι τρομακτικοί οι αριθμοί. Αν όμως αναλογιστεί κανείς τι είναι αυτό που οθεί τους ανθρώπους να εγκαταλείψουν σπίτι, πατρίδα, οικογένεια, για ένα αβέβαιο μέλλον γεμάτο κινδύνους, τότε θα αναρωτηθεί όχι γιατί είναι τόσο πολλοί, αλλά γιατί είναι τόσο λίγοι. Η πορεία μου ξεκίνησε πριν από περίπου 25 χρόνια, όταν νεαρή δικηγόρος, κατά σύμπτωση, άρχισα να δουλεύω με μία μη κυβερνητική οργάνωση εδώ στην Αθήνα. Η πρώτη μέρα δουλειάς δεν ήταν σε ένα γραφείο. Ήταν σε ένα καταβλισμό προσφύγων, πλατσουρίζοντας μέσα στα πόνερα και τις λάσπες της αυλής, μέσα σε μικρά, στενάχωρα, μίζερα δωμάτια, όπου στιβάζονταν δεκάδες ανθρώπινες ψυχές σε απόγνωση. Κάθε μέρα βρισκόμουν μπροστά σε ανθρώπους που το μόνο που αναζητούν είναι το δικαίωμα να στέκονται στα λίγα εκατοστά της χώρας στην οποία έφτασαν. Γιατί? Επειδή στη δική τους χώρα ζούσαν μπροστά σε κάνες όπλων και μάτια μίσους. Ήταν αυτοί που έπρεπε να καθαριστούν, γιατί ανήκαν στη λάθος θρησκεία, στη λάθος εθνότητα ή στη λάθος πολιτική παράταξη. Και τότε κατάλαβα πως για τη δική μου ζωή θα είχε νόημα, η δική μου ζωή θα έβρισκε νόημα μόνο αν το έπαιρνα απόφαση ότι η κλασική δικηγορία δεν ήταν ο δικός μου δρόμος. Ύστερα η πορεία μου με πήγε στα Ηνωμένα Έθνη. Περπάτησα καρόδρομους προσφύγων στο Σουδάν, τον Μπουρούντι, τη Σρι Λάγκα, τη Νότια Αμερική, τέτοιους που ούτε στις ταινίες του Ινδιάνα Τζόουνς δεν είχα δει. Τη μια μέρα βρισκόμουν με έγαρα υπουργικά, σε συναντήσεις με υπουργούς, με τον κλιματισμό στο φουλ, και την άλλη σε καταβλισμούς προσφύγων, που έβραζαν από τη ζέστη, την ελονοσία, τις αρρώστιες, την αθλιότητα, μιλώντας με ανθρώπους απόβλητα, με ζωές ρημαγμένες, που ο πόλεμος και η βία τους είχαν οθήσει σε ένα ταξίδι χωρίς προορισμό και χωρίς καμιά ελπίδα.
είδα την παράλογη βία, τη διχόνοια, τη μυσαλλοδοξία, γεννήματα ενός αχαλήνοτου, τυφλού εγωισμού, ακριβώς αυτό που έλεγε ο Σάιμον Άρνχολτ σήμερα το πρωί. Να οδηγούν στην καταστροφή ανθρώπινων ζώων, στην καταστροφή της ανθρώπινης αξίας, ακόμα και στη γενοκτονία. Σκεφτείτε το λιγάκι, είμαστε εδώ στο Μέγαρο, δεν κινδυνεύουμε να πέσει μια βόμβα να το βομβαρδίσει, να ανοίξουν οι πόρτες, να μπουν, να μας συλλάβουν, να μας σκοτώσουν. Και τώρα σκεφτείτε πώς είναι να μην έχεις πορτοφόλι, να μην έχεις ταυτότητα, να μην έχεις όνομα, να μην έχεις πατρίδα, να μην έχεις τα κλειδιά ενός σπιτιού, να κουβαλάς την ύπαρξη των παιδιών σου και τη δική σου σάτη ρετσινιά. Να μην καταλαβαίνουν γύρω σου τη γλώσσα σου και να μην καταλαβαίνεις εσύ τη δικιά τους και να κυκλοφορείς αγριεμένος, φοβισμένος και έτοιμος για τα πάντα, για να αποφύγεις τα βασανιστήρια και το διωγμό που σε περιμένουν στην πατρίδα σου. Η μόνη σου ελπίδα είναι να σου δώσει άσυλο η χώρα στην οποία έφτασες. Τι υποχρέωση έχει μια χώρα στην οποία φτάνουν πρόσφυγες? Έχει την υποχρέωση να σεβαστεί το δικαίωμα στη ζωή όταν είναι σαφές ότι στέλνοντας πίσω έναν άνθρωπο στην πατρίδα του, τον στέλνει πίσω στο θάνατο. Τέτοια προστασία δεν παραχωρείται στους οικονομικούς μετανάστες. Αυτοί που δεν είναι πρόσφυγες υποχρεούνται να επιστρέψουν πίσω στις πατρίδες τους, αν βρίσκονται εδώ παράνομα, και πολλοί επιστρέφουν. Γι' αυτό και κάθε χώρα έχει μία αρχή, μία υπηρεσία που κρίνει ποιος είναι πρόσφυγας. Μεγάλα τα διλήμματα. Και είναι ακόμα μεγαλύτερα στα σύνορα. Από ποιες απειλές να τα φυλάξει κανείς? Τα όπλα, τα ναρκωτικά, τους λαθρέμπορους ή μήπως τους απελπισμένους? Στην Ελλάδα μέχρι πριν 2 χρόνια δεν είχαμε μια αυτόνομη αρχή για το άσυλο. Σαν αποτέλεσμα είχαν συσσωρευτεί δεκάδες χιλιάδες αιτήματα ασύλου, χωρίς να υπάρχουν οι δομές για τη διεκπαιρέωσή τους. Η ελληνική αστυνομία έκανε ό,τι μπορούσε, αλλά με 0 υποστήριξη. Άσυλο στην Ελλάδα δεν έπαιρνε σχεδόν κανείς. Και είχαν αρχίσει οι καταδικαστικές αποφάσεις των Ευρωπαϊκών Δικαστηρίων για παραβίαση των δικαιωμάτων των προσφύγων στη χώρα μας. Πράγμα το οποίο όχι μόνο στοιχίζει οικονομικά σε πρόστιμα, αλλά και διασύρει τη χώρα παγκόσμια. Το 2011 δούλευα στη Ρώμη πάνω σε θέματα προσφύγων. Όταν μου ζητήθηκε αναπάντεχα να έρθω και να αναλάβω τη νέα υπηρεσία ασύλου, που τότε είχε 3 υπαλλήλους και 0 προϋπολογισμό, στην εποχή των μνημονίων. Πολλοί είπαν τότε ότι εγώ ήμουν για το άσυλο, το άλλο άσυλο εννοούμε, που ήρθα πίσω στην Ελλάδα να το κάνω αυτό. Κι όμως, παρά τις δυσκολίες και παρά το ότι σχεδόν κανείς μας δεν είχε κάνει αυτή τη δουλειά πριν, τα καταφέραμε. Και σήμερα είμαστε μια ομάδα σχεδόν 170 ανθρώπων, υπαλλήλων του δημοσίου, για τους οποίους είμαι πάρα πολύ περήφανη. Και εξετάζουμε χιλιάδες αιτήματα ασύλου, πάνω από 800 κάθε μήνα. Και οι αποφάσεις μας βγαίνουν σε χρόνο ρεκόρ για τα ευρωπαϊκά δεδομένα. Και ενώ ξεκινήσαμε μόνο στην Αθήνα, σήμερα παίρνουμε αιτήματα ασύλου σε 9 σημεία σε όλη τη χώρα για να εξυπηρετούμε καλύτερα τους ανθρώπους αυτούς και θα ξεκινήσουμε και αλλού. Ο προϋπολογισμός μας, ο μισός προϋπολογισμός μας, σχεδόν 6 εκατομμύρια ευρώ, καλύπτεται από ευρωπαϊκά κονδύλια και δεν επιβαρύνει το δημόσιο. Και ύστερα από όλα αυτά, οι Ευρωπαίοι εταίροι μας αρχίζουν και δείχνουν την εκτίμησή τους για αυτά που έχουμε καταφέρει τόσο σύντομα. Και εμείς μπορούμε και τους ζητάμε αξιόπιστα να δεχτούν να μοιράζονται τις ευθύνες. Δηλαδή τι? Να δεχτούν να κατανέμονται οι πρόσφυγες σε όλες τις χώρες με βάση αντικειμενικά κριτήρια, το μέγεθός της, τον πληθυσμό της, και να δεχτούν επίσης να κατανέμονται και τα κόστη της φύλαξης των συνόρων, της υποδοχής των προσφύγων, των διαδικασιών που απαιτούνται. Σίγουρα υπάρχουν πολλά ακόμα που πρέπει να φτιάξουμε και να βελτιώσουμε. Η ουσία όμως είναι ότι 1 στους 4 αιτούντες άσυλο παίρνει σήμερα προστασία στην Ελλάδα.
Δηλαδή, περίπου 1.800 άτομα και οικογένειες παύουν να βρίσκονται στην παρανομία και μπορούν να αρχίσουν να ξαναχτίζουν τη ζωή τους. Και η εμπειρία από άλλες χώρες δείχνει ότι αργά ή γρήγορα θα αρχίσουν να συνεισφέρουν στην κοινωνία που τους υποδέχθηκε και τους προσέφερε προστασία. Στην υπηρεσία ασύλου έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους και ιστορίες. Ιστορίες όπως αυτή της Αμίνα, της δασκάλας, που είδε την οικογένειά της στο χωριό της, μικρά παιδιά στο σχολείο, να πεθαίνουν από τα χημικά. Του Ραμί που έχει υποστεί τα χειρότερα, φρικτότερα βασανιστήρια. Της γιαγιάς των 107 ετών που έφτασε με το σαπιοκάραβο στη Λακωνία. Του παλικαριού από το Αφγανιστάν, που έφτασε στην Αθήνα, με 5 μικρά παιδιά, δικά του και του αδερφού του, όλα κάτω των 5 ετών, που τα κουβάλαγε ξυπόλυτα και πεινασμένα στην πλάτη, μέσα από αδιάβατα βουνίσια μονοπάτια. Μα πώς τα κατάφερε, πώς τα προσέχει, πώς θα τα μεγαλώσει, πότε και πώς θα τελειώσουν οι πόλεμοι και η βία, εξαιτίας των οποίων υπάρχει τόση προσφυγιά και τόσος πόνος. Κανείς δεν ξέρει. Πάντοτε όμως υπάρχουν άνθρωποι έτοιμοι να βοηθήσουν, να στηρίξουν, να ενθαρρύνουν και αυτό μου δίνει πολύ μεγάλη ελπίδα για το κοινό μας μέλλον. Είναι η αόρατη κοινότητα των ανθρώπων που νοιάζονται. Αυτών που πιστεύουν ότι τα πράγματα μπορούν να γίνουν και αλλιώς, μπορούν να γίνουν και καλύτερα και που το απαιτούν. Γιατί πρόσφυγας δεν είναι μόνο αυτός που έχει χάσει την πατρίδα του. Πρόσφυγας είναι και αυτός που ενδιαφέρεται μόνο για τον εαυτό του, άνθρωπος νησί. Αυτός που έχει χάσει το ενδιαφέρον του για τον συνάνθρωπό του και δεν καίγεται από τη λαχτάρα να κάνει τη διαφορά. Τα χειρότερα σύνορα είναι τα σύνορα του εγωισμού. Αυτά τα σύνορα πρέπει να καταργήσουμε για να ζήσουν τα παιδιά όλων μας και των προσφύγων με ασφάλεια σε ένα καλύτερο κόσμο. Σας ευχαριστώ πολύ.